φρενάριστο. Μα είναι. Αυτό τι είναι, Δημήτρη, το κουτί? Μπαταρία. Δεν έχω υπολογιστεί. Πού είναι οι διακοπές? Ωραίο. Ωραίο. Είναι αποζημίωση. Ωραία. Τι αποζημίωση? Α. Θα το βάλω σε 72 άτοκες Έλα ρε μαλακα, βρήκες τώρα, πάρε το δικαιούχο. Περιμένω ρε μάνα, τι να πάρω? Εμένα? Ποιο περιμένεις? Το φούφουτο. Ψά. Τι να ψάχνει, άνοιξε την ασφάλεια, πάρε τηλέφωνο την ασφάλειά σου και πες με ποια δικαιοβοήθεια συνεργάζεστε. Να θα το πάρει. Θα το πάει στο, ξέρω εγώ πού να το, πώς στο μπούτσα να το πάει. Στο Ρόιμπαρ θα το πάει. Πού είναι μαλάκα πήγαν έτσι. Κολονά. Την πουτάνα την κολόνα δεν κουνήθηκε καθόλου. Αχ, σταμάτα. Πάτε καλά μαλάκα. Θα πληρώναμε και κολόνα μετά. Αυτό θα είναι ή θα έρθει στο κεφάλι? Δεν θα τίποτα η πουτάνα. Καλά, εντάξει,